και για αυτά που ακούσαμε από τους συμπαίκτες και αντίπαλους. Κοίτα. Να σου ξεκινήσω από λίγο πιο πριν. Καταρχήν, από τότε που βγήκα από την κλινική, που έκατσα 6-7 μέρες μέσα, δεν μπόρεσα να επανέλθω ποτέ. Αγωνιστικά είχα μία πτώση. Mm-hmm. Έπαιζα και πόναγε η μέση μου το γόνατό μου. Κάποια στιγμή, όταν έσκυβα, δεν μπορούσα να σηκωθώ πλέον. Και μετά άρχισαν τις παυσίπονες ενέσεις κάθε μέρα για να μπορώ να παίζω. Αλλιώς δεν μπορούσα. Όλο αυτό μου προκάλεσε πέρα από τον πόνο και μία σύγχυση ψυχολογική, και εκεί μετά το έχανα και στο στόχο. Στο συγκεκριμένο αγώνα δεν πήγε πάρα πολύ καλά. Όχι μόνο με την Κατερίνα και με τους άλλους. Νομίζω έφερα μία νίκη από τις τρεις. Αν θυμάμαι καλά, έχεις φέρει μία νίκη. Ναι, τώρα με τον Μιχάλη που έπαιζα, ναι. Είχε πάρα πολλά χαμηλά που εγώ ήμουν ψηλός, δεν μπορούσα να περάσω και ήταν ξύλο κάτω. Δεν είχε καν μαξιλάρι. Χτύπαγε το γόνατό μου και αυτός ο πόνος με χτύπαγε κατευθείαν στο κεφάλι. Παρόλα αυτά όμως, πρέπει να σου πω και κάτι που δεν θα το πω στα δικαιολογία, αλλά επειδή είναι η αλήθεια και δεν φάνηκε στις κάμερες, έχει μοντάζ το συγκεκριμένο αγώνισμα. Κάποια στιγμή, όταν φτάσαμε στους στόχους, άρχισα να ρίχνω. Η εντολή από αυτόν που είναι ο υπεύθυνος του παιχνιδιού, περιγράφει τα αγωνίσματα, είναι ότι τα σακιά που πετάμε δεν τα παίρνουμε από κάτω, από εκεί που έχουν πέσει, αλλά πάμε προς τα πίσω και παίρνουμε κάποια άλλα σακιά που μας είχαν αφήσει από την πίσω μεριά. Εγώ, μέσα στην ένταση του παιχνιδιού, μπερδεύτηκα. Πήρα τα μπροστινά σακιά, mm-hmm. τα χρησιμοποίησα, χτύπησα 4 φορές το στόχο, γύρισε και ξαφνικά ακούω τη σφυρίχτρα. Σφυρίζουνε. Α, και το ξαναπήγατε. Όχι. Περίμενε. Σταματάει το παιχνίδι. Μου λέει, έκανες λάθος και γι' αυτό θα φας πέναλτι. Το πέναλτι μου ήταν να ξαναρχίσω και να μου γυρίσουν το στόχο από την αρχή. Δηλαδή, μου το κάνανε μία στροφή πίσω και έχασα περίπου... Αυτό υπολογίζεται η μία στροφή γύρω στις 4 με 5 βολές. Άρα όταν ξανάρχισα... Α, ενώ ο άλλος στόχος ήταν, έμεινε στο σημείο, ναι, που ήταν. Ναι. Δηλαδή δεν αρχίσαμε στα ίσα, επειδή ουσιαστικά θεωρήθηκε ότι εγώ έκανα το λάθος. Όπως το ποδόσφαιρο, κάνεις φάουλ, αλλά δεν έχει σημασία ότι δεν το έκανες επίτηδες. Ναι, όπως, ναι, και να έχει, έφαγες το φάουλ και θα χτυπήσει πέναλτι ο άλλος. Έτσι κάπως έγινε. Έφαγα πέναλτι και μου γυρίσανε το στόχο μία στροφή πίσω. Άρα λοιπόν δεν υπήρχε πιθανότητα να κερδίσουμε τίποτα. Πιο πολύ σε στεναχώρησε η επιλογή της Κατερίνας να σε διαλέξει σε εκείνη τη χρονική στιγμή, ή το ότι ο Μιχάλης και ο Γιάννης συνένεσαν, γιατί είδαμε ότι εσύ πιο πολύ εστίασες αυτό. Δεν με στεναχώρησε κάτι ότι με επέλεξε η Κατερίνα. Η Κατερίνα μου το είχε πει από πριν ότι ήθελα να παίξει με άντρες. Εντάξει. Σίγουρα τα παιδιά γνωρίζανε για τον τραυματισμό μου. Αλλά εφόσον έπαιζα στο παιχνίδι, ήμουν ελεύθερος να με διαλέξει οποιοδήποτε. Δεν μπορώ να κατηγορήσω κάποιον. Και εγώ θα μπορούσα να πω ότι δεν το δέχομαι. Αλλά δέχτηκα. Επειδή είπε στο βίντεο ότι με προβλημάτισε που ο Μιχάλης και ο Γιάννης συνένεσαν, ναι, αυτό για πολλούς και διάφορους λόγους. Ναι, ναι, με προβλημάτισε γιατί. Ρε παιδάκι μου, από τη μία δεν μπορείς να είσαι σίγουρος ότι θα. Ήταν ένα ματσάρισμα με πολύ μεγάλο ρίσκο. Ο Μιχάλης, ας πούμε, και ο Γιάννης έχουν μια μεγαλύτερη σοφία. Το να παίξει η Κατερίνα με έναν άντρα, μου φάνηκε... Δηλαδή, εγώ δεν θα το επέλεγα. Θα επέλεγα να παίξει, ξέρω εγώ, με μια άλλη κοπέλα. Που... Την Τάρια, ας πούμε, που ήταν ακόμα μέσα τότε. Γιατί η Κατερίνα ήταν πολύ πιο γρήγορη από την Τάρια, θα έπαιρνε μεγαλύτερο προβάδισμα και έτσι θα είχε περισσότερες πιθανότητες να νικήσει, γιατί είναι και καλή στο στόχο. Ναι. Μου φάνηκε σαν μεγάλο ρίσκο για μια ομάδα να τη βάλεις να παίξει. Εσύ είχες λίγο περισσότερο άγχος σε αυτό το συγκεκριμένο ραν, επειδή αισθανόσουν ότι ίσως πρέπει να αποδείξεις κάτι λίγο παραπάνω. Όχι, δεν θεώρησα ότι πρέπει να αποδείξω κάτι. Όντως με ξάφνιασε το ότι με επέλεξε, γιατί μέχρι στιγμής ήξερα ότι δεν αφήνει το παιχνίδι να παίζουν άντρες και γυναίκες. Εκείνη τη στιγμή πάρθηκε η απόφαση. Το διασκέδασα, μου φάνηκε περίεργο. Είχα πάει κιόλας και είχα πει στο Σάκη πριν, του λέω, Σάκη, άμα χάσω, τι έχω να ακούσω, αλλά και γελάγα με το Σάκη. Κάπως έτσι τα αντιμετώπισα, δηλαδή σίγουρα σου προκαλεί κάτι που δεν μπορώ να το περιγράψω, δεν είναι ακριβώς άγχος, δεν είναι πίεση, αλλά λες, όχ, τώρα η Κατερίνα είναι αθλήτρια, τρέχει τόσο γρήγορα, πώς θα τη φτάσω εγώ, έχει αυτά τα χαμηλά τα περάσματα που περνάει πάρα πολύ πιο γρήγορα, εγώ θα βρω, αλλά από την άλλη... Ένα παιχνίδι ήταν, όπως το είπα. Ένας αγώνας ήταν. Δηλαδή, δεν είναι και οι Ολυμπιακοί αγώνες στην τελική. Δεν ξέρω, ίσως έχω πολύ διαφορετικό σκεπτικό από κάποιους ανθρώπους που το βλέπουν ή που είναι μέσα στο παιχνίδι. Ποιοι πιστεύεις από αυτούς που είναι μέσα ότι είναι έτσι πιο
πορωμένοι, να το πω. Αυτό που περιέγραψες πριν, έτσι, που παθιάζονται πολύ, θέλουν. Η Κατερίνα παθιάζεται περισσότερο. Σίγουρα. Παίρνει την ήττα πολύ πιο βαριά από την έπαιρνα εγώ, νομίζω. Άλλοι παίκτες. Και ο Νικόλας. Νομίζω ότι στεναχωριέται πάρα πολύ άμα χάνει. Τον επηρεάζει πάρα πολύ. Ο Ηλίας. Ο Ηλίας. Κοίταξε, όλα αυτά τα παιδιά. Ο Νικόλας έχει υπάρξει στην εθνική ομάδα καγιάκ. Ο Ηλίας είναι η δουλειά του, είναι γυμναστής. Η Κατερίνα είναι αθλήτρια. Τους στοιχίζει πολύ περισσότερο να χάσουν. Και όχι μόνο από γυναίκα, και από άντρα και από οτιδήποτε. Πάρα πολύ. Εγώ δεν πήγα με τέτοια ιδιότητα. Ναι, ναι. Ούτε πήγα να αποδείξω τις αθλητικές μου ικανότητες μέσα. Άρα ίσως και γι' αυτό το λόγο να μην με επηρέαζε τόσο πολύ ή οποιαδήποτε ήττα. Σίγουρα ήθελα να κερδίζει η ομάδα και προσπαθούσα να μπαίνω μέσα. Να προσφέρεις και εσύ. Να προσφέρω με σκοπό να νικήσω. Δεν είναι ότι έμπαινα μέσα ουδέτερος. Ότι δεν με ενδιέφερε χάσω νικήσω. Απλά εάν έδινα το 100% των δυνατοτήτων μου και δεν έφερα την νίκη. Δεν θα στεναχωριόμουν για μένα ότι δεν έδειξα στον κόσμο ότι είμαι ικανός. Θα στεναχωριόμουν που δεν θα κερδίσει η ομάδα μου. Κατάλαβα τι λες. Αυτό. Να πάμε σε διαφημίσεις και μετά λίγο να παρακολουθήσουμε όλους αυτούς τους μονολόγους, θα έλεγε κανείς. Εσύ που κατά καιρούς στο παιχνίδι μίλαγες και έλεγες πράγματα και όλοι εμείς καθόμασταν έτσι και κοιτάγαμε την τηλεόραση και ακούγαμε μάλλον. Σήμερα δεν είμαι έτσι, να ξέρεις. Όχι, σήμερα είσαι. Ναι. Γιατί όμως. Δεν χρειάζεται κάθε φορά να είσαι έτσι. Άμα δεν υπάρχει κάποιο λόγο. Όχι, θέλω να πω, δεν σου εμπνέω αυτό το ακαδημαϊκό σου, αυτό μας λες τώρα. πάμε σε διαφημίσεις.